Πάμε. Λοιπόν, για να δεις το πάνω κάτω, θα παίρνεις ίσια πάνω. Φτάσεις να ταιριάζουν οι τρύπες. Να μην είναι η άλλη πιο πάνω ή πιο κάτω, όπως είναι εδώ δηλαδή. Λοιπόν, ξεκινάς με την κλαριά. Μετράμε την απόσταση του παραθύρου και το βάζουμε έτσι απόσταση πάνω και κάτω. Εδώ είναι μετρημένο πάνω στους 14 πόντους, οπότε βάζουμε ένα τακάκι 7 πόντους πάνω. Δίνεις τον καταβέλο και μια βίδα βελή. Ευχαριστούμε λίγο από εδώ, κύριε Μαρία. Κατάλαβες, προς τα πάνω, έτσι. Στη μεριά της κλαριάς βάζουμε πάντα κοντές βίδες. Όταν είναι στο ξύλο σκέτες και όταν είναι σε μπετό με ούπα. Πιάνουμε πάνω κάτω και μετά όλες τις υπόλοιπες. Βάζουμε το ίδιο τακάκι απάνω. Κάτσε μου λίγο. Προς τα πάνω σχολές. Λοιπόν, στην αντίθετη πλευρά της κλαριάς μπαίνει μεγάλη βίδα με ούπα, με σωληνάκι. Πιάνουμε πάλι πάνω κάτω. Λοιπόν, πάντα μεγάλες βίδες με σωληνάκι. Βάζουμε το κλειδάκι στη θέση του. Πάντα κάθετα, όταν είναι ξεκλείδωτα, με τα δοντάκια από κάτω. Τοποθετούμε την μπάρα, πρώτα στη μεριά της κλαριάς, τέρμα μέσα, βρίσκουμε την τρύπα απέναντι και την πατάμε τέρμα απέναντι. Λοιπόν,
Τοποθετούμε όλες τις μπάρες με τον ίδιο τρόπο. Και μόλις τις βάζουμε όλες, γυρίζουμε το κλειδάκι με μισή στροφή, τα δοντάκια να πάνε από πάνω και το βγάζουμε και είναι κλειδωμένες. Αν έχουμε μεγάλο κενό στην άκρη ή όταν είναι στραβό, το προσφέρουμε τα κάκια από πίσω να το φέρουμε στα ίσια και το βάζουμε λίγο στόκο σιλικόνη για να κλείσει το κενό.